Ονομάζομαι Ειρήνη. Είμαι παντρεμένη και έχουμε ένα παιδάκι. Είναι 3,5 χρόνων το παιδάκι μας. Εργαζόμουν στην εταιρεία Κοτσόβολος που την έχουν η Dixon. Στην Ελλάδα την έχουν αγοράσει εδώ και 5 χρόνια. Ήταν καλά τα πράγματα μέχρι πριν λίγο καιρό. Δεν είχα παράπονο, δηλαδή η εταιρεία μας πληρώνει κανονικά σύμφωνα με το βασικό μισθό που υπήρχε και ήταν από το κράτος, δηλαδή από τη σύμβαση που υπήρχε από το κράτος. Οπότε για όλο αυτό το διάστημα ήμουν 8 χρόνια εκεί, αισθανόμουν καλά και αισθανόμουν και ασφαλής. Ξεκινήσαν όλα αυτά τα προβλήματα στην Ελλάδα από ένα χρόνο περίπου πριν, αλλά εμάς εκεί πέρα μας δημιουργούσαν ένα κλίμα ασφάλειας, ότι όλα θα είναι καλά και εδώ δεν υπάρχει περίπτωση να σας πειράξουμε, θα ακολουθούμε τους νόμους και τη σύμβαση που έχουμε υπογράψει και θα είναι όλα ok. Έτσι αισθανόμασταν όλοι πολύ καλά στη δουλειά, μέχρι που 2 μήνες, μάλλον 3 μήνες πριν, ξαφνικά μας φώναξαν ένα βράδυ, την ώρα που έκλεισαν τα καταστήματα και τελείωσε η δουλειά μας και μας φέραν ένα συμφωνητικό ιδιωτικό με μία μείωση μισθού 12% και έπρεπε να την υπογράψουμε εκείνο το βράδυ, χωρίς να μπορέσουμε αυτά τα χαρτιά καν να τα πάρουμε, να τα δείξουμε σε έναν δικηγόρο, να τα σκεφτούμε, να το μελετήσουμε. Θα έπρεπε εκείνη την ώρα να υπογράψουμε μία μείωση μισθού. Εγώ ήξερα ότι προστατεύομαι από τη κλαδική μου σύμβαση, δεν έχει λήξει. Και είπα αδύνατο, δεν μπορώ να το κάνω αυτό, δεν μπορώ να υπογράψω μια ατομική σύμβαση χωρίς να έχει προηγηθεί κάτι άλλο. Θα πρέπει τουλάχιστον αυτό τέλος πάντων να το δείξω σε ένα δικηγόρο. Δεν μας επέτρεψαν τίποτα, υπήρχε ένα κλίμα φοβερής τρομοκρατίας και όποιος δεν θα υπέγραφε εκείνο το βράδυ θα απολυόταν άμεσα κτλ. Όλο αυτό εννοείται ότι ξαφνικά βέβαια και έτσι όπως συνέβη μας τρόμαξε όλους, άλλοι αντιδράσανε, άλλοι τρομάξανε, ήταν μια πολύ περίεργη κατάσταση πανικού. Τελικά μας δώσανε μια μικρή διορία μέχρι την επόμενη ημέρα, το μεσημέρι, όπου εγώ κοίταξα να δω κάποιους νόμους, είδα τον νόμο τον τελευταίο που ψηφίστηκε του κράτους μετενέργειας, είδα από το κλαδικό μας σωματείο ότι δεν έχει λήξει η σύμβασή μας. Και έτσι τα τύπωσα αυτά, τα βρήκα στο ίντερνετ, τα τύπωσα αυτά τα στοιχεία και τα πήγα στη δουλειά. Με αποτέλεσμα να θεωρήσουν ότι ήμουν και ένα επαναστατικό στοιχείο και να είμαι από τους πρώτους που θα διώξουν. Ξαφνικά δηλαδή, από τη μία μέρα στην άλλη, εκεί που ήξερα ότι δούλευα σε μια καλή εταιρεία, που πληρωνόμουν κάθε μήνα φυσιολογικά και είχαμε προγραμματίσει βέβαια τη ζωή μας σύμφωνα με αυτό, βρέθηκα μέσα σε 3 ημέρες απολυμένη. Ήρθανε τούμπα τα πράγματα. Εμείς εδώ πέρα σε αυτό το σπίτι μένουμε με ενίκιο. Βασιζόμασταν πολύ στο δικό μου το μισθό αυτόν τον στάνταρ το μήνα για να πληρώνουμε το ενίκιο μας και κάποιες άλλες υποχρεώσεις που υπάρχουν. Που στην ουσία το μισθός μου ήταν αυτό, δηλαδή να καλύπτει το ενίκιο επιτοπλίστων. Και ξαφνικά βρεθήκαμε να μην ξέρουμε πού θα μείνουμε. Ο σύζυγός μου είναι ήδη με πολύ μειωμένη την εργασία του. Εδώ και αυτός 1-2 χρόνια, με το ζόρι δηλαδή, βγάζει κάποια χρήματα. Και έτσι εσπεσμένα έπρεπε να φύγουμε από εδώ, οπότε είπαμε τέλος πάντων να μετακομίσουμε σε ένα σπίτι που είναι στην εξοχή, ένα σπίτι παλιό που είχε κάποτε φτιάξει ο πεθερός μου. Προσπαθούμε δηλαδή έτσι με κάποιους τρόπους να το επισκευάσουμε. Αυτό που αισθάνομαι είναι ότι και αυτό που βλέπω γύρω μου είναι όλη αυτή η τρομοκρατία, ότι ξαφνικά όλοι θα πεινάσουμε. Αισθανόμαστε εδώ στην Ελλάδα αυτόν τον φόβο. Τον φόβο όχι απλά ότι δεν θα έχουμε δουλειά, αλλά ότι θα φτάσουμε σε κατάσταση πείνας. Υπάρχει μια φοβερή ανασφάλεια, το αν θα μπορέσουμε να μεγαλώσουμε τα παιδιά μας. Πριν από λίγο καιρό στον παιδικό σταθμό της Μικρής είχαν αναρτήσει ταμπέλα που γράφανε όσοι μπορούμε να δίνουμε ένα πακέτο ρύζι, μακαρόνια, οτιδήποτε, για να συγκεντρώνονται για οικογένειες που δεν έχουν εδώ στο Δήμο να ταΐσουν τα παιδιά τους, να φάνε. Είναι απίστευτη αυτή η κατάσταση. Θα προσπαθήσω και θα κάνω όσο το δυνατόν και ό,τι το δυνατόν καλύτερο και για την οικογένειά μου και για όλη τη χώρα μου. Αυτά είχα να πω.